Η Ανάβρα Μαγνησίας, ένα χωριό πρότυπο ανάπτυξης με σεβασμό στο περιβάλλον. Σε υψόμετρο 1000 μέτρων και με περίπου 700 κατοίκους, η Ανάβρα εκμεταλλεύεται το φυσικό πλούτο που διαθέτει και κάνει ραγδαία βήματα προόδου. Όταν ήρθα στην Ανάβρα, αυτό που με απασχόλησε ήταν να αξιοποιήσω τα συγκρατικά πλεονεκτήματα του χώρου αυτού, της γεωγραφικής περιφέρειας του χωριού μου. Ήταν τα νερά, το περιβάλλον και η κτηνοτροφία και ο αέρας που είχαμε. Πάνω από το χωριό κατασκευάστηκε αιωλικό πάρκο. Το ρεύμα που παράγει το αγοράζει η ΔΕΗ. Η κοινότητα εισπράττει περίπου 100.000 ευρώ ετησίως. Υπό δημοπράτηση βρίσκεται η κατασκευή ενός μικρού υδροελεκτρικού εργοστασίου που θα προσθέσει επιπλέον έσοδα στον κοινοτικό κορβανά. Το πλέον φιλόδοξο πρόγραμμα του κοινοτάρχη είναι η κατασκευή δικτύου τηλεθέρμανσης. Το χωριό θα θερμαίνεται το χειμώνα από την καύση βιομάζας, κυρίως από τις κοπριές των ζώων και τα φύλλα και κλαριά των δένδρων. Αυτά τα έργα συμβαδίζαν με την ανάπτυξη, με την οικονομία του χωριού μας, αλλά συμβαδίζαν και με το περιβάλλον. Σεβαστήκαμε απόλυτα το περιβάλλον και πιστεύω, είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι κάθε τι έργο που μπορεί να γίνει σήμερα για να αποτελέσει αναπτυξιακό έργο του τόπου μας και του χωριού μας, μπορεί να συμβαδίζει κάλλιστα με το περιβάλλον. Με αυτό που κάποιοι την ονομάζουν πράσινη ανάπτυξη. Η συντριπτική πλειοψηφία των κατοίκων είναι κτηνοτρόφοι. Η κοινότητα προώθησε τη βιολογική κτηνοτροφία, την ελεύθερη βοσκή. Χιλιάδες ζώα εκτρέφονται σε κτηνοτροφικές μονάδες στο φυσικό τους περιβάλλον με βιολογικές ζωοτροφές. Κατασκευάστηκε σφαγείο ευρωπαϊκών προδιαγραφών και έκανε το κρέας της Ανάβρας περιζήτητο σε όλη την περιοχή. Η ζωή των κατοίκων αλλάζει προς το καλύτερο. Υπάρχει νηπιαγωγείο και δημοτικό σχολείο. Οι νέοι επιστρέφουν στο χωριό. Ο πληθυσμός διπλασιάστηκε τα τελευταία 15 χρόνια. Υπάρχει ακόμη και διόροφο γκαράζ. Όταν ήρθα νόμιζα ότι θα βρω ένα χωριό, γιατί αν και κοντά μένω στο Βόλο, δεν είχα επισκεφθεί ποτέ την Ανάβρα. Ωστόσο, όντως, συναντάς πολλούς νέους ανθρώπους, οι οποίοι είτε έχουν έρθει από Αθήνα, επιστρέφουν στις ρίζες τους. Αυτοί που ήταν εδώ μείνανε γιατί υπάρχει δουλειά. Βρήκα ένα χωριό αρκετά λειτουργικό, οργανωμένο, με όμορφα κτίρια, αρκετούς νέους ανθρώπους, καταπράσινο χωριό, με το πάρκο του, το γυμναστήριό του, το πάρκινγκ. Τι θέλεις τώρα, γιατρίου. Από πάνω εδώ έχουμε φαρμακείο. Το είδες? Ναι, το είδα. Πρόεδρο, παπά, δασκάλους. Ανεργία δεν έχουμε. Δεν έχει κανένα πρόβλημα το χωριό εδώ να πει ότι ασκουθεί να φύγει γιατί δεν περνάει καλά. Και βρίσκονται και με λεφτά όλοι. Τα τελευταία χρόνια η κοινότητα αποκατάστησε αρκετά δημόσια κτίρια, δίνοντάς τους μια φυσιογνωμία λειτουργική που δένει με το περιβάλλον. Προσπαθήσαμε να φτιάξουμε, να αποκαταστήσουμε μια φυσιογνωμία στον οικισμό με ό,τι κάναμε, με τις επεμβάσεις που κάναμε στα δημόσια έργα. Είτε αυτά ήταν πλατείες, πλατώματα, δρομάκια, μονοπάτια και στα δημόσια κτίρια. Το καμάρι του κοινοτάρχη όμως είναι το περιβαλλοντικό πολιτιστικό πάρκο στις πηγές της Ανάβρας, εκεί που ξεκινά ο Νηπέας, παραπόταμος του Ποινιού. Είναι ένας χώρος, όλος ο χώρος που τα 2 χιλιόμετρα, τα 240 στρέμματα, ιδιαίτερου φυσικού κάλους, έχοντας μέσα στοιχεία πάρα πολύ πολιτιστικά. Όλο αυτό το κομμάτι το συνδυάσαμε με την ανάπτυξη του χωριού μας, με την οικονομία του χωριού μας, αλλά σεβόμενοι πάντα απόλυτα το περιβάλλον. Δημιουργήσαμε ένα πράσινο χώρο, ένα πράσινο πάρκο, ένα από τα λίγα πράσινα πάρκα που υπάρχουν σήμερα στην Ελλάδα. Ο κύριος Τσουκαλάς πιστεύει ότι το παράδειγμα της Ανάβρας μπορούν να ακολουθήσουν και άλλα χωριά και πόλεις της Ελλάδας. Υπάρχουν τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν δέχομαι αυτό που λένε πολλοί συνάδελφοι δήμαρχοι, ότι δεν μπορούν να κάνουν έργα γιατί διαμαρτύρονται. Και εγώ μαζί τους στις διαμαρτυρίες να αυξήσουμε τους πόρους για την τοπική αυτοδιοίκηση και για αυτούς που δεν μας έχουν αποδώσει ακόμα. Το ερώτημα βέβαια είναι εάν το μοντέλο ανάπτυξης με σεβασμό στο περιβάλλον, η πράσινη ανάπτυξη, μπορεί να είναι αποτελεσματική σε μεγαλύτερη κλίμακα από αυτήν της Ανάβρας.